όλα συνεχίζουν στη ζωή μου, όλα είναι πάλι μια χαρά. Όλα φαίνονται εντάξει, σαν να μην έχει τίποτα ποτέ αλλάξει. Όλα λειτουργούν κανονικά, όμως σαν γι' αυτό που υπήρχε μεταξύ μας. Σαν γι' αυτό που υπήρχε μεταξύ μας. Το ξέρουμε κι οι δυο, τι κρίμα, τι κρίμα, τι κρίμα. Δεν θα υπάρξει Έρχεται η Ανούλα αύριο με τη Real News. Το καινούριο της CD με 10 ολοκένουργια τραγούδια. Όσα σχέδια κι αν καταστρώνεις, στο τέλος πάντοτε φυσάει και στα χαλάει. Όμως σαν γι' αυτό που υπήρχε μεταξύ μας. Σαν γι' αυτό που υπήρχε μεταξύ μας. Το ξέρουμε κι οι δυο, τι κρίμα, τι κρίμα, τι κρίμα. Δεν θα υπάρξει Real FM. Υπήρχε μεταξύ μας, ήταν μαγικό. Ήταν αλάνθαστο, δεν είναι ψέμα. Πάντα ήξερε ο ένας τι νιώθει ο άλλος. Διάβαζε στη σκέψη μου κι εγώ τη δική σου. Πριν με ρωτήσεις, σου απαντούσα. Μου έδινες ό,τι ήθελα χωρίς να στο ζητούσα. Αυτό που υπήρχε μεταξύ μας ήταν μαγικό. Ήταν αλάνθαστο, δεν είναι ψέμα. Μα η ζωή δεν σταματάει, συνεχίζεται. Καινούρια όνειρα, καινούριες εκπλήξεις. Η ζωή δεν σε αφήνει ποτέ να πλήξεις. Γιατί η ζωή όπως και να είναι, είναι πάντα ωραία. Αυτό που υπήρχε μεταξύ μας ήταν μαγικό. Μα τα μαγικά τελειώνουνε κι αυτά όπως τελειώνουνε όλα. Έτσι όπως τελειώνουνε όλα. Τι κρίμα, τι κρίμα, τι κρίμα. Θα έχει κυκλοφορήσει με την Real News αυτή την εβδομάδα και ελπίζουμε να έχει την ίδια επιτυχία που είχε και την προηγούμενη εβδομάδα ο Γιάννης Πάριος, όπως έλεγα πριν, πούλησε πάνω από 180.000 αντίτυπα και μπράβο. Ελπίζουμε λοιπόν να έχει από την ίδια και παραπάνω. Και είναι σίγουρο ότι θα έχει, γιατί και η Άννα Βίσση είναι μια τραγουδίστρια, ερμηνεύτρια μοναδική, που έχει χαρίσει τραγούδια σε όλους μας, που τα έχουμε πει σε όλες τις στιγμές της ζωής μας, θέλω να πω. Α, έχουμε ήδη εικόνα και χαίρομαι πάρα πολύ που τους βλέπω και τους δύο. Καλημέρα Νίκο, καλημέρα Άννα. Καλημέρα Ελένη. Καλημέρα Ελένη, τι κάνεις? Είμαι μια χαρά και χαίρομαι που επιτέλους σε βλέπω, όχι μέσα από ένα μαγνητοσκοπημένο βίντεο από το προηγούμενο βράδυ σε μια εκδήλωση, αλλά ολοζώντανη, πρωί-πρωί, κοντά μας. Και εμείς εσένα. Ελένη. Νίκο μου. Να μην χαλάσουμε το γούρι, θα ξεκινήσουμε αφιερώνοντάς σου ένα υπέροχο τραγούδι. Που νομίζω, ρε παιδί μου, τον τελευταίο καιρό δεν ξέρω τι έχει συμβεί. Ακούω πολλά τραγούδια που είναι σαν να γράφτηκαν για σένα. Για άκου το. Άκου το, άκου το. Σαν κουρδισμένο στρατιωτάκι ζεις. Αυτό που πρέπει κάνεις πάντα κι απορείς. Γιατί σου βγαίνουν όλα πάντα τόσο λάθος, δίχως πάθος. Μα εγώ δεν είμαι κουρδισμένο στρατιωτάκι. Θέλω να είμαι στο μυαλό και στο κορμί και στην καρδιά σου η προτεραιότητά σου. Παράτησε τα όλα και έλα να με βρεις. Σε θέλω τώρα, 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 μην αργείς. Κάνε μια υπέρβαση αν θες να βρεις την ταυτότητά σου. Παράτησε τα όλα και έλα να με βρεις. Σε θέλω τώρα, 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 μην αργείς. Κάνε μια υπέρβαση
Ελένη, ελπίζω να υπάρχει κάποιος που να στο τραγουδάει αυτό το καιρό. Μην ξεχνάμε, εσύ είσαι ο δημοσιογράφος και εγώ η παρουσιάστρια. Μην αλλάζουμε τους ρόλους μας. Εγώ μια ελπίδα εξέφρασα. Τουλάχιστον, παιδιά, εσείς έχετε πρωινές δουλειές. Εγώ τι να πω που είμαι βραδινή. Έτσι. Αγάπη, είναι εσύ λοιπόν και ξανά μαζί με τον Νίκο Καρβέλα. Αμέ. Και η μαγεία, όπως λέω, είναι εκεί ακόμα. Είναι εκεί ακόμα. Είναι εκεί, Ελένη. Ειλικρινά. Νιώθεις όλα αυτά τα χρόνια που έχουν περάσει από την πρώτη μέρα της γνωριμίας με τον Νίκο Καρβέλα, τα νιώθεις όσα είναι, τα νιώθεις αν χθες. Πώς είναι για σένα? Νιώθω ότι ούτε καν δεν είναι παρελθόν, μόνο το μέλλον περιμένω από αυτή τη σχέση. Ότι όλα αυτά που περάσαμε είναι απλά για να συνεχίσουμε, να γράψουμε μάλλον καινούρια πράγματα με όλες αυτές τις, την ωριμότητα που σου αφήνει, που σου αφήνουν οι εμπειρίες. Αυτό, ανυπομονώ για τα επόμενα δηλαδή. Ο Νίκος σου έχει γράψει όλα αυτά τα χρόνια τραγούδια σε όλους τους πιθανούς ρυθμούς. Πολύ μοντέρνα, φοβερά ζεμπέκικα, καταπληκτικά χασάπικα, φανταστικά τσιτσετέλια. Έχεις πει τα πάντα, μπαλάντες, μοναδικές. Musicals. Ναι, σωστά. Μιλάω τώρα, ναι, ναι. Μένω σε αυτά που μπορούμε να πούμε. Ναι. Σε ένα κέντρο, σε μια συναυλία. Θέλω να μου πεις, εσένα ποιος είναι ο αγαπημένος σου ρυθμός, όχι τραγούδι, ρυθμός. Α. Αυτό δεν το έχω ρωτηθεί ποτέ. Πόσο χαίρομαι, γιατί το έχουν ρωτήσει τα πάντα. Ναι. Κοίτα, σαν ατόφια ελληνική ψυχή, ας πούμε, ελληνοκυπριακή, ας μου επιτραπεί η πρόσθεση, τα αργά. Δηλαδή, μόλις ό,τι και να πω, όσο και να πάλομαι, να κουνιέμαι όλη νύχτα, να βλέπω τον κόσμο να χορεύει, την ώρα που πέφτει η εισαγωγή, ας πούμε, είτε από το 12, είτε από το «Δεν θέλω να ξέρεις», και εγώ και ο κόσμος πιστεύω ότι μπαίνουμε σε μια άλλη διάσταση, σε ένα άλλο κόσμο, και αυτό νομίζω ότι είναι το απόλυτο. Εκεί συμβαίνει η απόλυτη επικοινωνία μου. Υπάρχει κάποια μπαλάντα τέτοια σε αυτό το καινούργιο CD που κυκλοφορεί, να πούμε εκτάκτως, στη Real News, κυκλοφορεί αύριο, Νίκο, γιατί? Κυκλοφορεί αύριο λόγω της απεργίας των δημοσιογράφων, η οποία έχει προκηρυχθεί για Παρασκευή και Σάββατο, αλλά θα είναι στα περίπτερα μέχρι και την Κυριακή από αύριο. Και το λέω γιατί μαζί είναι και το Harper's Bazaar, το γυναικείο περιοδικό μαζί με τη Real News. Και επειδή ξέρω ότι οι κυρίες έχουν συνηθίσει το Σαββατοκύριακο μια φορά το μήνα να παίρνουν το Harper's Bazaar και να ξεφυλίζουν τα μοντελάκια, δεν θα το χάσουν από αύριο μέχρι και την Κυριακή. Άννα Βίσση και Harper's Bazaar θα είναι μαζί με τη Real News. Περιμένω όμως την απάντηση, υπάρχει τέτοια μπαλάντα σε αυτό το CD, το καινούργιο? Ναι, και είναι και η αγαπημένη μου. Όχι μόνο από αυτό το CD, είναι από τα 5 ίσως αγαπημένα μου τραγούδια ever που λέμε, και λέγεται «Σαν το ντο και το σι». Πάμε να βάλουμε να ακούσεις λίγο, να πάρεις μια μικρή γεύση. Ναι, και να μας πούμε μετά ποια είναι η υπόθεση του έργου, η Άννα. Αμέ, okay. Θα στην πω. Σαν το ντο και το σι, RealFM. Δύο νότες μαζί που υποφέρουνε. Σαν το ντο και το σι, που δεν ξέρουν γιατί κι όμως ξέρουνε. Σε λόγια και χρόνια στο μυαλό ξεχασμένα, μη γυρνά στο κλειδί. Real FM. Στη ζωή σχολητή τα πεντάγραμμα. Άλλο εγώ, άλλο εσύ, μας το ίδιο μαζί. Ελένη, ξέρεις ποιο είναι το σύνθημά μας για την αυριανή κυκλοφορία της Άννας Βίσση με τη Real News? Για πες μου. Η κρίση θέλει Βίσση. Ρημάρι, ωραίο, ε. Ναι.
Θέλεις το να τραγούδι σου... μάλλον αυτό είναι δικό σας, Άννα. Νομίζω ότι αυτό έτσι παρουσιάζει κάπως την μοναδική σχέση που έχεις εσύ με τον Νίκο Καρβέλα μαζί. Κοίταξε να δεις. Ακριβώς. Είναι η μουσική σχέση βέβαια που έχω πια. Ναι, αυτό εννοώ. Και το ξέρω. Αλλά αφορά και σε ζευγάρια που τους συνδέει έτσι ερωτική σχέση και όχι μόνο και ζωή σχέση που μπορεί να είναι διαφορετική, που λέει άλλο εγώ, άλλο εσύ, αλλά... και όσο και να χάνονται οι άνθρωποι, αν είναι η μοίρα να είναι μαζί, θα είναι πάντα μαζί. Έτσι. Και για τους μουσικόφιλους ή μάλλον για τους μουσικούς γνώστες, το ντο και το σι μαζί δημιουργούν ένα φάλτσο. Γι' αυτό λέει είναι δύο νότες που υποφέρουν το ντο και το σι. Αυτό, Άννα, δηλαδή οι μεγάλες σχέσεις της ζωής σου, οι μεγάλες, ήταν με ανθρώπους με τους οποίους δεν είχες πολλά κοινά στοιχεία ή με ανθρώπους που είχατε πολλά κοινά στοιχεία? Κοίταξε, για να έχεις καταρχήν σχέση πρέπει να έχεις και κοινά στοιχεία αλλά και αντίθετα στοιχεία. Αυτό νομίζω είναι δύο αντίρροπες δυνάμεις που τελικά φέρνουν αυτή την μαγική ισορροπία. Έχω υπάρξει και με ανθρώπους, πολύ λίγες ήταν οι μεγάλες σχέσεις της ζωής μου, έτσι, μετρημένες εδώ. Είχα και πολύ κοινά πράγματα αλλά δεν είχα και καθόλου κοινά πράγματα. Αυτό που με πείραζε πάντα ήταν να μην έχω κοινά στη μουσική. Όπου δεν είχα μουσική δηλαδή σχέση, δεν μπόρεσα ποτέ να μείνω εκεί. Με πείραζε δηλαδή ότι δεν αντιλαμβανόντουσαν αυτό που είναι το στοιχείο μου, αυτό που αγαπάω. Τι είναι αγάπη, Άννα? Τώρα, θες δηλαδή, να ξεκινήσεις να μου πεις εσύ. Ένα λεπτό, πριν πείτε τι είναι αγάπη. Εγώ θέλω να πω ότι με αυτό ωραία που είπε η Άννα, χιλιάδες θαυμαστές της θα τρέχουν στα οδεία τώρα. Μπορεί να έχουν πάει ήδη στα οδεία. Τι είναι αγάπη, είναι αγάπη. Κοίταξε, αν μου πείτε ότι θα πω ότι είναι ο δρότας στο μπλουζάκι σου, τα σβησμένα τα τσιγάρα στο τασάκι σου και τα κομμένα νύχια, θα κατηγορηθώ ότι υποστηρίζω το τραγούδι μου. Αλλά πιστεύω ότι αυτό το τραγούδι που είπα, ακριβώς επειδή αναφέρεται σε αυτό το, αν θες, αγάπη είναι εσύ, Ελένη, ποιητική, σε αυτή την ποιήση, αν θες, τον ποιητικό τρόπο να περιγράφει, είναι και αυτό. Αγάπη είναι αρκετά πράγματα που κερδίζονται. Μπορεί από την πρώτη στιγμή να μπορέσεις να ερωτευτείς έναν άνθρωπο. Σίγουρα την πρώτη στιγμή δεν μπορεί να τον αγαπήσεις, αλλά νιώθεις, έχεις έτσι αυτό το ένστικτο ότι με αυτόν τον άνθρωπο θα μείνεις για πολλά χρόνια. Και σιγά σιγά γνωρίζοντάς τον, αν αξίζει, θα τον αγαπήσεις. Θα απαντήσεις και εσύ, Ελένη, στο ερώτημά σου. Τι είναι αγάπη? Νίκο, δεν μου παίρνει συνέντευξη σήμερα εμένα και ευτυχώς. Όχι, εγώ μια αθώα παρεμβασούλα έκανα. Ναι, με τα αθώα τα δικά σου άστος πολιτικούς. Εκεί τι θέλουμε τις παρεμβάσεις. Άσε μας εμάς. Να σου πω, Άννα, θέλω να μου αφιερώσεις τώρα τραγούδι για τον Νίκο και την Κρίση. Μισό λεπτό, βρήκα τη φράση. Ωραία. Γιατί πρέπει να την απαντήσω έτσι σε μία φράση. Αγάπη τελικά είναι να αγαπάς την αλήθεια του άλλου, εν ολίγης. Αυτό ήθελα να πω. Τώρα, το τραγούδι που θέλει η Ελένη να αφιερώσεις για μένα και για την Κρίση, ναι, εγώ θα έλεγα να το αφιερώσω εγώ στην Κρίση. Και είναι το Όαση. Είναι το Όαση. Είναι η Όαση σου, έτσι. Ναι, πάμε να τα ακούσουμε. Θα τα ακούσουμε. Ανοιχτά παράθυρα, τα ράτσες και σταθμοί ηλεκτρικοί. Όχι, δεν θα το κάνω, θα κρεμάστω πάλι πάνω σου.